Γεια σας, σήμερα θα παίξω σε Minecraft. Αυτό θα είναι το official μου το skin που θα το έχω νομίζω για πάντα. Αρέσκει μου, είναι ένα απλό αγόρι, δεν θέλω κάτι πολλά. Θα φτιάξω εδώ το που είναι ένα απλό αγόρι και έτσι να μείνει το skin μου και να παίξουμε. Έφυγε που έμεινα με την τελευταία φορά. Άτε. Τούτο ευρεάζει με όταν. Εντάξει, δάμε μια χαρά. Τούτο είναι σπαστικό δάμε. Εδώ. Εντάξει, να πάμε. Α, νομίζω κάνουμε με το portal. Κοιτάξτε, να σας πω και δαμε ευχαριστώ σας όλους για το subscribe. Έτσι δαμε να μπει το portal. Μπαίνει και ο μπλοκ που έκανα διαφορά, ναι, δαμε. Να κάνω αυτό προς τα πάνω. Εντάξει, να βάλω ποποτζί, νομίζω να πάω στον nether και να πιάσω το... για τα nether, πώς ονομάζεται. Για τα blocks που το nether. Εδώ δαμε εν 2, δαμε εν 2, δαμε εν 3. Δαμε πρέπει να είναι 2 τώρα. Ένα και το 2. Εντάξει, τώρα τα πρώτα είναι 12 επεισόδια, κάμενα μόνο σε το σπίτι. Δάμε πρέπει να είναι πάλι 2. Ακούετε τα άλογα που είναι έξω. Και βριάζουμε. Πότε όχι. Έτσι. Βριάζουμε πολλά. Κάτω άλογα. Εντάξει, αληθινά αρέσκει μου τα άλογα. Ως μέσα στο παιχνίδι είναι πολλά σπαστικά. Τούτο είναι cobblestone. Και δεν έχω ποτέ. Εντάξει. Όχι. Πού είναι να πάω πάνω να το σκοτώσω. Βριάζει με. Πρέπει να τα είναι από πάνω κάπου. Να πάμε να δούμε. Μου αρέσει πολλά το skin, δεν ήξερα γιατί. Ούψ. Γιατί έχω το τη ρύθμιση έτσι. Τώρα έτσι είναι πιο καλά. Από πού ακούεται εκείνο το άλογο που είναι έτσι νομίζω εγώ. Έχει κανένα δαμή, όχι. Από εδώ. Κάπου εδώ. Όχι. Πού μπορεί να είναι. Εδώ δαμή. Θα το σκοτώσω επειδή ευριάζει με και μου άρεσε καθόλου το ήχο του. Μου άρεσε όταν με εμφανίστηκε. Όχι βρέσει, να πάμε στο σπίτι. Μπαίνω μαγκώνει αν βρέσει. Γι' αυτό να πάμε μέσα στο σπίτι και να είμαστε μια χαρά. Όμως ακούετε και εγώ μέσα στο σπίτι τη βροχή. Να πάω να δω αν μπορώ να κοιμηθώ. Όχι, δεν είναι νύχτα. Εντάξει, εγώ φέρω τον έτσι. Άτε να έρθει νύχτα. Δεν μου αρέσει και η βροχή. Ακούετε πολλά, πρέπει να τα δάμε. Δάμε ακούει. Τι γίνηκε. Τι γίνηκε. Α, τίποτε, εντάξει. Δάμε νομίζω, εντάξει, να ακούετε δάμε. Ίσως εσάς αν ακούετε. Σε μένα ακούετε δυνατά. Τώρα δεν ακούετε τίποτε, εντάξει, μια χαρά. Πρέπει να φέρω τα... Εδώ. Να τα φέρω τούτα. Τα stone brick. Να δοκιμάσω να μην πατήσω κάπου, δάμε πιο πάνω. Κάπου από εκεί. Επειδή σταματώ το βίντεο. Δεν θέλω να γίνει αυτό το πράγμα. Πόσα μπάσει. 2. Τούτα τα 2 μπάσιν. 2 πίσω. Και 2 κάτω. Έτσι.
Έτσι είναι μια χαρά. Δάμε τούτο μηνίσκει έτσι και πάει δάμε 2. Ναι, επειδή πρέπει να πάει προς τα μέσα. Πάει το ίδιο δάμε. Να φύγει το torch. Να βάλω άλλο επειδή... που είναι τούτο δάμε. Επειδή δεν θέλω να μην φαίνεται πάνω στο βίντεο. Και δεν ξέρω πως σας ευχαριστώ που σας πω που με πατήσαμε subscribe. Που πατήσατε μου. Δάμε είναι 3. Εγώ νιώθω πολλά γάλα που έχω 32 subscribers. Εν το περίμενα να φτάσω στους 32 καμιά φορά. Ας το κάνω και έτσι δάμε. Έτσι, είναι 3 που πάει δάμε. Να το φύγω έτσι. Και τώρα το σπάσω να φαίνεται πιο ωραία. Και τούτο να σπάσει και από εκεί να βάλω μπλοκ. Έτσι. Φαίνεται ωραία έτσι λαλό. Δεν το θέλω πολλά μεγάλο. Εντάξει δάμε. Να πάσει. Όχι με τούτο. 2 τούτα. Και ένα τούτο. Φκαιώ προς τα κάτω. Και έτσι μια χαρά. Δάμε να μπει το Gino. Το portal. Εντάξει να πιάσω λίγο πιο πολύ cobblestone από το creative. Όχι cobblestone. Πώς είναι το obsidian. Έτσι νομίζω είναι ωραία, έτσι λαλώ εγώ. Ο καθένα να δούμε αν σας αρέσει και εσάς. Να το λέσω τούτο δαμε, να το σπάσω τούτο από πάνω και να ξαναρκέψω να δείτε πως είναι. Έκαναμε το portal και τώρα είμαι έτσι ήρθε να πιάσω από τούτο. Πιάσα και άλλο πριν λίγο έτσι έκανα να σας δείξω, έβαλα λίγο που μέσα να σας δείξω σχεδόν το μοντέλο πως να φαίνεται. Να ξέρω που να βάλω τα τούτα. Και κάποιον που έρωτησαν γιατί πιάνω το Obsidian που το Game Mode, που το Creative, επειδή έπαιζα πριν μια φάση είχα το Portal, όμως μέσα σε άλλο Minecraft εξαναρκήσω από την αρχή επειδή διαγράφτηκε, έκανα εγώ μια βλακία και διαγράφτηκε. Και είχα όμως Portal και έκανα, είδαμε, όμως ελπίζω να με πάρει όπως πρέπει όταν πιένω πίσω. Βασικά πριν πήρε με. Να δούμε τώρα. Κάνει νομίζω πολλά. Φαίνεται ωραία η λάβα με το texture pack. Και το portal. Εσύ μη φαίνεται ότι εμείς σε πάρει όπου πρέπει. Άτε. Εντάξει, έφερε με όπου έπρεπε. Έτσι που να φύγει περίπου. Να δούμε αν θα φαίνεται ωραίο. Και θα να βάλω λάβα. Έτσι. Εγώ κάτι έτσι λαλώ το έτσι. Όχι ποτέ δεν χρειάζεται. Να βάλω μόνο ένα έτσι. Και να μην κάνω spawn τα ζόμπι. Έτσι είναι ωραία. Να κάνω και από εδώ. Δεν χρειάζεται γίνει γραμμή. Πρέπει να πιάσω και ποτέ το φως. Γιατί είναι έτσι. Δαμέν λάφο. Όχι βασικά δαμέν είναι λάφο. Δαμέν πρέπει να είναι έτσι. Έχω ακόμα 51 κανεί με.
Και δάμε κάτι εν λάθος. Δάμε πάει 3 από ό,τι... Ναι, δάμε πάει 3 και πιάσα κι άλλο pickaxe. Εντάξει, χρησιμοποίησα... Έτσι είναι πιο καλά, φαίνεται... Fuck, έτσι. Θα φύγω έτσι. Το άλλο που φαίνεται ωραία. Εδώ. Fuck. Έτσι είναι πιο ωραία. Εσύ πρέπει να φύγεις. Εσύ να μπεις εδώ. Να σπάσω δαμέ. Να πιάσω το πίσω και τώρα να πιάσω όλα τα κομμάτια που είχαμε. Έτσι είναι πιο καλά. Δεν μην σπάσα τίποτε που χρειάζεται. Άτε. Και τούτο νομίζω είναι ωραίο να το σπάσω. Ναι. Ακούγεται πολλά δυνατά το πόρταλ. Και μου αρέσκει. Να πάω να βρούμε και από τούτο. Έχουμε 3 οσέλο 4 καμία τουλάχιστον. Να πάμε να δούμε τουλάχιστον να βρούμε 5, 4. Δεν θέλω πολλά. Γιατί ομορφιά... What, εδώ βάλουμε σε άλλο τόπο τώρα. Εντάξει, είναι στο ίδιο. Εντάξει, ήρθε εδώ. Όχι μέσα στην λάβα. Έχει δαμέντα. Έχει κάμπος. Να βγούμε τα cobblestone. Έτσι. Πιο γρήγορα. Με κοφτεί αν πέφτει χάμε, πιάνω όταν είναι η λάβα. Εντάξει, εσύ κάμποσο. Κάνει με. Να μην μείνει έτσι πάνω όμως. Fuck. Εντάξει, και εγώ έχω 28 κομμάτια. Και τούτα που είδαμε πιάνω κάμποσο. Πάντως είναι πολλά. Δεν έχω πρόβλημα. Πόσα πιο πολλά, πόσο πιο καλά για μένα. Εντάξει, να κάνω παραπάνω από ένα stack. Από τούτα τα... dust. Glowstone dust. Κάνει τόσο. Πόσο... Λες φεβράτα με το game mode. Με το game mode. Πήρε κάμποσα. Πόσα κάνω. 30... Εγώ μισό stack. 32 μια χαρά, έμφελω παραπάνω. Βασικά εμπολά. Δάμε το πόρταλ. Γιατί δεν πήγα αντίθετα. Έτσι να ήταν πιο ωραία. Και τώρα σπάσω σε τόπους όπως ας πούμε δάμε. Να το βάλω τούτο. Που είναι που το nether. Και το ταβάνι. Νομίζω όλο το ταβάνι το κάνω έτσι να φαίνεται ωραίο. Δεν έχω όμως τόσο. Που είναι ο δρόμος που... Όχι. Που τα πλευρά. Και που άλλες τις πλευρές. Και που... Να σας δείξω, να δω τώρα αν θα φαίνεται καλά. Έτσι. Εντάξει, σπάσα τα ούλα από πάνω και τώρα να δούμε πώς να φαίνεται
όπως σκέφτηκα εγώ. Να μπει έτσι παντού. Και νομίζω να μου κανήσει. Να κάνει σε με. Και φαίνεται και ωραίο. Δεν έχω μέσα να βάλω από τούτο. Να ξαναπάω να πιάσω. Εντάξει, πιάνω στο πανεύκολα. Είναι κάτι που το πιάνεις δύσκολα. Μες στο Nether εσύ όπως εσύ. Από τούτα όπως εσύ χώμα μες στο κανονικό. Ωραία. Να βγω έτσι. Να το σπάσω τούτο εδώ. Και εσύ εδώ. Όχι. Έτσι είναι πιο καλά. Αρέσκει μου. Φαίνεται ωραία. Ειδικά με την λάβα. Δύο από τούτα. Τουλάχιστον 30 περίπου. Αν έχετε καμιά ιδέα να κάνω κανένα vlog αύριο, βασικά σήμερα το κάνω. Δεν έχω καμιά καλή ιδέα για vlog. Να σκεφτώ αύριο με το φίλο μου και να δούμε. Εντάξει, νομίζω κάνει τόσο. Βαρκούμε να κάνω να πιάσω πάρα πολύ να έχω. Έτσι. Όλα πίσω, τσέπλης να μην έχω από την πρώτη έτσι όπως χρειάζεται. Μετά να μπορώ να πέσω τη σύκλα από έξω. Έτσι, νομίζω, όχι, δεν έχει παντού. Να μπορώ να πέσω τη σύκλα. Βούρα τώρα, όχι, ούψ, λάθος το πω. Έχω, δάμε που πρέπει να είναι αν έχω. Πρέπει να έχω σίδερο όμως, ναι. 3. Πού είναι, δεν το κατάλαβα που είναι. Να κάνω πιο πολλά, τουλάχιστον 3. 6, όχι 6 είπα. 3 κάνει. Πια βάλω πόρτα da me. Το ωραίο τόπος, εσύ φύγε. Και εσύ σπάσε. Και να τα βάλω αυτό και φαίνεται ωραία. Έτσι λάλλω εγώ. Φακ, πως έσπασα τζινό. Να δείτε τώρα πως φτάνουμε στην λάβα. Άτε. Αν παίρνω από εδώ, από εκεί μπορεί να βρω κανένα τόπο. Να ξαρέσει μου ο τόπος πως ήταν που... Έτσι. Φωνέ κάπου κάτω να μην πρέπει... Όχι, βασικά στη γραμμή μαζί μου να μην είναι πολλά κάτω. Και να χρειάζομαι να πιένω κάθε φορά. Τουλάχιστον έτσι να κατεβώ. Σε καμπός από εκεί όμως εμφέλω τώρα, βαρκούμε. Που είναι κάτω όλα. Δεν πρέπει να κάνω κάτι και καταλάβω. Έτσι. Νομίζω θα μένει λάβα, όχι. Πού σαν να με μαγκώνεις. Εντάξει, μάγκωσε μου ευκαλέω μου το παιχνίδι και ξαναμπήκα.
Πιάτα το τούτα δαμή. Όχι που μες στη φωτιά. Όχι. Fuck. Εντάξει φύγει η φωτιά. Όχι, ήβρα την λάβα δαμή. Πώς φαίνεται. Φοβούμαι να κοντεύκω. Ξανά να μου μαγκώσει. Εντάξει είναι μαγκώσει, απλώς αναβαζήσει η οφόνια. Και τώρα πρέπει να βρω το τόπο που πιένω πίσω. Νομίζω ήρθα που δαμέ. Ναι, ήβρα το τόπο. Όχι ξανά. Ευρεάζονταν η φωτιά και μου άρεσε να το κάνω να το φαίνεται μες στο βίντεο. Έτσι δαμέ. Και τώρα πρέπει να βρω. Εντάξει φύγουμε από πώς πρέπει να πάει πίσω. Άτε. Νομίζω, εντάξει που θα μένω. Και δεν μπαίνω μες, εντάξει ήβρα το τόπο. Πιένω έτσι. Και πετάχνουμε μες στο πορτάλ. Άτε. Επειδή αρκεύει να μεγαλώσει πολλά το βίντεο, η ώρα το βίντεο, να το σταματήσω να το ξαναξεκινήσω την ώρα που σχεδόν που φτάνω με τα τελευταία μπάκετ με λάβα. Εντάξει, έτσι που να φαίνεται, καθάρισα το inventory μου, έτσι που να φαίνεται το τούτο. Και νομίζω να βάλω τα με κάγκελο, όμως μετά είναι πολλά μητσίο το πως είναι ένα. Και εντάξει, μπορεί να βάλω ας πούμε αλίδα με που πάνω ή που κάπου εκεί. Έβαλα σε τερενιές πόρτες και θέλω πάω να δω κάτι. Από εδώ τι έγινε και γιατί όλα μαζί. What the fuck. Δεν ήξερα τι έγινε και δεν ήξερα ότι δεν με κοφτεί. Ατέλα. Είναι μόνο 14, περιμένετε. Τα παραπάνω πήγα στην μέσα. Πόσα πιάνω περίπου. Έτσι. Παίρνω σχεδόν ένα stack. Ατέλα και εσύ. Έτσι είναι καλά. Εντάξει σχεδόν ένα stack. Έλα και εσύ. Σπέσω και εσένα. Έτσι. Όχι τούτο. Εντάξει, δέσαμε και με αυτό το επεισόδιο. Νομίζω στο επόμενο επεισόδιο να μαχούμε εγώ λίγο off camera με τα αρνιά για να έχω κάμποσο wall στο επόμενο επεισόδιο να κάνω κάπου από εκεί που πίσω μου τούτο. Δεν ξέρω πώς είναι το πρόσωπο μου και τούτο. Κάπου που είδαμε πάνω στο σπίτι, όμως δεν φάνηκε τόσο ωραίο πάνω στο σπίτι. Είναι πιο ωραία από εδώ, καλό εγώ. Και εντάξει, bye bye.